θα ζητήσουμε και περισσότερες πληροφορίες αναφορικά με τον καιρό από το μετεωρολόγο, κύριο Κλήαρχο Μαρουσάκη. Καλημέρα σας, πώς είστε? Καλημέρα σας, μια χαρά, ευχαριστώ πολύ. Όντως επικεντρώνονται τα φαινόμενα πολύ περισσότερο σε Ρέθυμνο και Χανιά, γιατί βλέπω τουλάχιστον από τους μετεωρολογικούς σταθμούς ότι, ξέρετε, ναι μην υπάρχει βροχή, αλλά δεν είναι και η δυνατή βροχή στην Ανατολική Κρήτη, δηλαδή Ηράκλειο και Λασίθη, σε αντίθεση με το Ρέθυμνο και τα Χανιά. Έτσι είναι τα πράγματα. Έχουμε λοιπόν τον καιρό του βοριά, όπως λέμε στη μετεωρολογία, σιγά σιγά. Τον καιρό του. Οι βοριάδες. Α, του βοριά. Του βοριά. Ναι, ναι. Του βοριά, έτσι. Ναι, ναι. Έτσι το λέμε στη μετεωρολογία. Ο βοριάς δηλαδή δίνει τα περισσότερα φαινόμενα στην περιοχή της Κρήτης, κυρίως στα πιο βόρεια τμήματά της. Η Κρήτη θα βρεθεί στο επίκεντρο της κακοκαιρίας για τις επόμενες ώρες. Φαίνεται δηλαδή ότι σήμερα θα είναι μια αρκετά βροχερή ημέρα, κυρίως για περιοχές όπως τονίσαμε προηγουμένως που βλέπουν προς τα πιο βόρεια τμήματα του νησιού. Εκεί θα έχουμε μεγάλο όγκο νερού κατά διαστήματα, θα χιονίσει. Αν δεν χιονίζει ήδη και σε ορεινές περιοχές του νησιού, και θα πάμε έτσι τουλάχιστον μέχρι και αύριο μεσημεράκι, για να αρχίσει σιγά σιγά να κοπάζει αυτό το κύμα κακοκαιρίας στην ευρύτερη περιοχή. Μεγάλη προσοχή πρέπει να δείξουμε βέβαια και στους βοριάδες. Ενισχύονται σιγά σιγά ώρα με την ώρα, ιδιαίτερα από το απόγευμα και συνέχεια θα δούμε τις εντάσεις του βοριά κοντά στα 6 με 7 τοπικά, ακόμη και 8 ποφόρ. Και αν πάμε τώρα στον αντίποδα, δηλαδή στο νότιο τμήμα της Κρήτης, εκεί λειτουργεί σαν καταβάτης. Ο βοριάς ενισχύεται περισσότερο, μπορεί να προσεγγίσουμε ακόμη και τα 9 με 10 ποφόρ στα πιο έτσι νότια τμήματα του νησιού. Άρα λοιπόν πρέπει να δείξουμε προσοχή τουλάχιστον μέχρι και αύριο απόγευμα για να αρχίσουν και οι βοριάδες σιγά σιγά να υποχωρούν. Κατά τα άλλα, τώρα, αν ρίξουμε μια ματιά γενικότερα στη χώρα μας, μπορούμε να παρατηρήσουμε ότι επικρατεί ένας χειμωνιάτικος καιρός σήμερα. Έχουμε χιονοπτώσεις ακόμη και σε χαμηλά υψόμετρα προς την κεντρική και βόρεια Ελλάδα. Είδαμε να χιονίζει και στη Θεσσαλονίκη γύρω-γύρω από την πόλη. Χιονίζει γύρω-γύρω από τη Θεσσαλία, ακόμη και σε χαμηλά υψόμετρα. Έχουν φτάσει τα χιόνια μέχρι και τα ψηλά της Πάρνηθας και του Κιθερώνα στην περιοχή της Αττικής. Και βέβαια χιονίζει και σε ορεινούς όγκους της Πελοποννήσου. Ένας έτσι χειμωνιάτικος καιρός, μια χειμωνιάτικη, για το πούμε, παρένθεση του καιρού, μιας και τις προηγούμενες ημέρες συναντούσαμε και υψηλές θερμοκρασίες αλλά και απουσία βροχοπτώσεων. Δεν θα κρατήσει όμως για πολύ αυτό το χειμωνιάτικο διάλειμμα. Θα δούμε ότι μέσα Σαββατοκύριακο σιγά-σιγά οι άνεμοι θα αρχίσουν να υποχωρούν, οι βοριάδες. Θα αρχίσουν να υποχωρούν και οι βροχοπτώσεις, θα περιοριστούν αρχικά στην Κρήτη και τα Δωδεκάνησα αύριο Σάββατο και την Κυριακή θα εξασθενήσουν ακόμα περισσότερο για να βελτιωθεί ο καιρός και να ανέβει και η θερμοκρασία, να πάμε και πάλι σε πιο έτσι ανοιξιάτικες καιρικές συνθήκες. Για να σας πω την αλήθεια, κύριε Μαρουσάκη, αλλά προσωπική άποψη εκφράζω, αυτή η ιστορία με πονάει. Θα περίμενα, θα ήθελα να το πω καλύτερα, να διατηρηθεί κάτι της ακόμα παραπάνω ο χειμώνας, με τα γνωστά τα ωφέλη τα οποία μπορεί να έχει για την ατμόσφαιρα, για τη γη, για τους υδροφόρους ορίζοντες. Αυτό το οποίο γίνεται αυτή την ώρα πραγματικά μας φέρνει σε πολύ δύσκολα σημεία. Θα συμφωνήσω απόλυτα μαζί σας και αν βέβαια λάβουμε υπόψη μας αυτό που συζητούσαμε και στην προηγούμενη σύνδεσή μας, ότι δηλαδή οι προηγούμενοι μήνες δεν έχουν φέρει κάτι το αξιόλογο από πλευράς προχωρήσεων, καταλαβαίνουμε ότι ανοίγεται μπροστά μας μια γενικά δύσκολη ιετικά περίοδος. Πάμε σιγά σιγά προς το καλοκαίρι. Εάν οι βροχοπτώσεις επιμείνουν σε χαμηλά έτσι πλαίσια, τότε προφανώς θα υπάρξουν προβλήματα και μέσα στην άνοιξη, αλλά ιδιαίτερα στο καλοκαίρι. Και αφορά αυτό κυρίως τις καλλιέργειες, αλλά και γενικότερα και τα αποθέματα του νερού, όπου σιγά σιγά θα αρχίσουν να υποχωρούν. Καταλαβαίνουμε ότι φέτος ο χειμώνας δεν έδωσε αυτά τα οποία θα περιμέναμε σε ένα φυσιολογικό χειμώνα, δεν έδωσε τα πολλά τα χιόνια στα βουνά, τα οποία καθώς λιώνουν τροφοδοτούν και τον υδροφόρο ορίζοντα. Υπάρχει όμως έτσι ένα περιθώριο ακόμα, μέχρι τουλάχιστον και τα μέσα Απριλίου, δείχνουν τουλάχιστον τα προγνωστικά στοιχεία, να μας επισκέπτονται κάποια σημαντικά κύματα κακοκαιριών που θα δώσουν κάπως περισσότερες βροχοπτώσεις. Μακάρι να επαληθευτεί αυτό και στην πράξη. Μακάρι να το δούμε έτσι ώστε να καλύψουμε ένα μέρος της ζημιάς που έχουν αφήσει πίσω τους οι προηγούμενοι μήνες. Να σας πω, μακάρι από το στόμα σας και στο Θεού ταυτί, όπως συνηθίζω να λέω, και να έχουμε με χειμωνιάτικο σκηνικό και το υπόλοιπο του μήνα Μάρτη, για αυτούς ακριβώς τους λόγους που αναφέρατε, δηλαδή και για τις καλλιέργειες όπως επίσης και για τους ταμιευτήρες νερού. Λοιπόν, κρατάω όλες αυτές τις πληροφορίες, σας ευχαριστώ για άλλη μια φορά για τη βοήθεια, κύριε Μαρουσάκη. Να είστε καλά, καλό Σαββατοκύριακο. Επίσης, καλά να είστε και εσείς.